Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας από το γήπεδο Αβραάμ Παπαδόπουλος. Ένα πολύ σημαντικό και ενδιαφέρον παιχνίδι του κυπέλου θα έχει την ευκαιρία να παρακολουθήσετε από την γειτονική Χαλκιδική στα πλαίσια στη φάση των 16. Δεγενής Λακώματος και ΑΣ Ολυμπιακός διεκδικούν την είσοδό τους 8 σε ένα παιχνίδι νοκάουτ που θα δούμε τελικά παρά το ότι οι δύο ομάδες τους χωρίζουν μια κατηγορία πώς θα κρυθεί ο σημερινός αγώνας που έχει σίγουρα το δικό του ενδιαφέρον. Να θυμίσω ότι είναι το πρώτο παιχνίδι για το 2026 με τις δύο ομάδες από τη μία Ολυμπιακός να πρωταγωνιστεί στην Α κατηγορία και την άλλη ο Δεγενής Λακώματος που αγωνίζεται στο μεγάλο πρωτάθλημα της Α1 κατηγορίας να θέλουν σίγουρα να κάνουν ιδανικό ποδαρικό. Τον αγώνα σας το προσφέρει, θυμίσω, το γραφείο τελετών Μαυρίτη Κρίνσαντος που βρίσκεται στη Νέα Καλλικράτεια Χαλκιδική με σεβασμό ενταφή σε Ελλάδα και εξωτερικό. 24ωρη εξυπηρέτηση σε λίγα λεπτά κοντά σας με την πολύ ενδιαφέρουσα αναμέτρηση για να δούμε ποια από τις δύο ομάδες θα συνεχίσει το όνειρο του κυπέλου. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά και καλή χρονιά στο ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο της ΕΠΣ Χαλκιδικής. Δόθηκε ως επαγγελματίας στην ομάδα του Βόλου και σίγουρα μια ακόμη μεγάλη κίνηση. Εδώ χάνεται μια μεγάλη ευκαιρία για τον Ολυμπιακό που πήγε να απειλήσει την αιστεία του Λακώματος. Εδώ τώρα αντεπίδησε για τους γηπεδούχους η ευκαιρία, το σουτ, η μπάλα από την ενέργεια που έγινε από το Σούλι Έλγερς. Χάνεται μεγάλη ευκαιρία για τον Διγενή που πήγε να απειλήσει τον Μηχανιτζίδη. Δελιζάνος. Εκτελεστή, η μπάλα θα βρει όμως εκεί τον αμυντικό παίκτη της ομάδος του Ολυμπιακού από τον επιθετικό του Λακώματος και έχουμε κόρνερ. Θα γίνει σέντρα απευθείας, προσπαθεί εδώ εξ επαφής η αμυντική του Λακώματος, έρχεται στον αρχικό, προσπαθεί ο Τσαμασλίδης που αλλάζει την μπάλα, μπαίνει ο Δελιζάνος, πάει να κάνει ωραία τρίπλα, περνάει τους αμυντικούς του εκεί του Ολυμπιακού για να δούμε, ψάχνει χώρο να σουτάρει. Τώρα θα γίνει το σουτ, η μπάλα κοντραρίστηκε και χάνεται σημαντική ευκαιρία στην τελική ενέργεια που έγινε. Εδώ προσπίσει ωραία για τον Διγενή Λακώματος που προωθεί την μπάλα πάνω να περάσει μπροστά. Ο Ντόκου κάτι ζητάνε εδώ και τι έχει δείξει. Κάρτα για θέατρο και την μπάλα στην κατοχή για τον Ολυμπιακό. Κίνηση γρήγορη από τον Σιταρίδη. Σούλη. Περνάει ποιον βρει, ανοίγει από κοντά το σούτ και η μπάλα, χάνεται ευκαιρία από τον Δελιζάνο, τον Δημήτρη, ο οποίος βρέθηκε εξ επαφή στην αιστεία του Μεγανετζίδη, αλλά δεν μπόρεσε. Η μπάλα λίγο από το πρώτο δοκάρι θα στοχίσει και θα καταλήξει out. Ξανά ο Σέρα γύρισε πίσω για να δούμε το κλέσμα από τον Δελιζάνο που ανοίγει χώρο, πάει ο αρχηγός Τσαμασλίδης, σουτάρει, εντυπωσιακή απόκριση από τον Μηχανετζίδη. Εδώ έκανε ένα φοβερό σούτ η μπάλα τελικά και έχουμε χέρι. Εδώ για να δούμε τι έχει δείξει. Αντιδράσει σε αυτή τη φάση από τον πάγκο εκεί του Διγενή Λακώματος. Είδαμε την ευκαιρία που δημιουργήθηκε προηγουμένως. Εκτελείται παράλληλα, προσπαθεί τώρα εδώ με κίνηση να βρει χώρο να σουτάρει ο Δελιζάνος. Θα κάνει το σουτ. Εδώ έχουμε πέναλτι. Στην προσπάθεια του Δελιζάνου βρήκε αμυντικό παίκτη του Ολυμπιακού και ο διαιτητής ο Τσακαλίδης θα δείξει την κάρτα στον παίκτη εδώ του Ολυμπιακού και εδώ δίνεται μεγάλη ευκαιρία στο Διγενή Λακώματος στο πέναλτι που κερδίζει ο Δελιζάνος. Να δούμε αν θα μπορέσει να το αξιοποιήσει η πιο μεγάλη φάση του αγώνα που δημιουργείται και δίνεται στη δυνατότητα στους γηπεδούχους. 5 λεπτά πριν το φινάλε του πρώτου ημιχρόνου. Πρώτο ημιχρόνου για το Διγενή να ανοίξει το σκορ. Θα νικήσει και έτσι με αυτό το έστοχο κτήμα απέναντι ο Διγενής Λακώματος ανοίγει το σκορ και κάνει το 1-0. Να λοιπόν, έρχεται λίγο πριν το πρώτο ημίχρονο οι γηπεδούχοι έστω και από τα 11 μέτρα να βρουν τη λύση και έτσι να ανοίξουν το σκορ κάνοντας σίγουρα μια ιδανική αρχή.
Και ενώ τώρα ο Δελιζάνος γίνεται κάτοχος, αλλάζει ωραία την μπάλα, προσπαθεί να βγάλει σέντρα. Θα γυρίσει από κοντά το σούτ από κόντρες. Ξανά νέα ευκαιρία για τον Διγενή Λακκόμετο σε τριπλή προσπάθεια που έγινε. Έδιωξε ένα αμυντική του Ολυδιακού. Και εδώ και που παίρνουν ψυχολογία βέβαια μετά τον γκολ, μπαίνοντας μπροστά. Για να δούμε τώρα την κίνηση του Ευθυμιάδη, αλλά έχουμε φάουλ. Και αυτή τη στιγμή ο Τσακαλίδης σφυρίζει τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου που βρίσκει το Διγενή Λακκόμετο χάρη σε ένα γκολ που ήρθε από τα 11 μέτρα μετά από ενέργεια του Δελιζάνου που κέρδισε από αμυντικό παίκτη του Ολυδιακού. Να το εκτελεί ο Ντόκου και να νικάει τον Μηχανετζίδη κάνοντας αυτό το 1-0, δίνοντας δικαίωμα βέβαια τον Διγενή Λακκόμετο να παίρνει τον πρώτο λόγο. Κυρίες και κύριοι, με αυτές τις εικόνες από το γήπεδο Αβραάμ Παπαδόπουλος, από το Λάκκωμα της Χαλκιδικής, θα πάμε σε μια σύντομη διακοπή στη Θεσσαλονίκη και θα επιστρέψουμε και πάλι εδώ στο γήπεδο Αβραάμ Παπαδόπουλος για το δεύτερο ημίχρονο για να δούμε πώς θα κρυφτεί η σημερινή ενδιαφέρουσα αναμέτρηση στη φάση των 16 για πρόκριση 8 ανάμεσα δύο ομάδες. Επιστρέφουμε και πάλι, φίλες και φίλοι, για το δεύτερο ημίχρονο από το γήπεδο Αβραάμ Παπαδόπουλος για να δούμε πώς θα κρυφτεί το ενδιαφέρον παιχνίδι του κυπέλου που σας προσφέρει το γραφείο τελετών Μαυρίδης Χρύσανθος στη Νέα Καλλικράτεια Χαλκιδικής. Ένα παιχνίδι που ήδη η ομάδα του Διγενή Λακκόμετος χάρη στον γκολ που κέρδισε ο Ντόκου Κίτμαν από τα 11 μέτρα, 5 λεπτά πριν το τέλος του πρώτου ημιχρόνου, έδωσε δικαίωμα στο Διγενή Λακκόμετος να προηγείται με 1-0. Φάση των 16 για πρόκριση 8 του κυπέλου της Χαλκιδικής. Διγενής Λακκόμετος, ΑΣ Ολυδιακός 1-0. Εδώ ωραία προσπίση και από ωραία ενέργεια το σούτ εδώ που δημιουργείται με προϋποθέσεις από τον Βούρτσι τον Άσο. Χατσάκος προσπάθησε να αλλάξει την μπάλα. Βγαίνει τώρα δεξιά. Επιμένει ο Διγενής Λακκόμετος που παίζει ωραία συνεργασία. Δελιζάνος από κοντά. Το σούτ εδώ που γίνεται από πολύ καλή θέση από το Σούλι Έλγερς. Δεν θα μπορέσει όμως να την αξιοποιήσει. Θα στοχίσει και θα στείλει την μπάλα πάνω από τα δοκάρια του Μηχανετζίδη. Χάνουν την ευκαιρία να διπλασιάσει τα τέρματα για την ομάδα του. Για τώρα ευκαιρία για την ομάδα του Διγενή Λακκόμετος από κοντά. Εδώ χάνεται απίστευτη φάση. Μετά από πρόθεση της μπάλας προσπάθησε ο Χατζάκος να αποτελέσει τη χρυσή αλλαγή που μπήκε στον αγώνα να σκοράρει, αλλά δεν μπόρεσε να πλασάρει εκεί τον Μηχανετζίδη σχεδόν σε μισό μέτρο. Ξανά δοκιμάζω το σουτ, φοβερή ενέργεια που χάνεται από τον παίκτη εδώ του Ολυμπιακού να κάνει ένα βρωμόσωτο, θα μου επιτρέψετε για την έκφραση, από 40 μέτρα. Η μπάλα θα φύγει λίγο από το πρωτοδοκάρι. Εδώ χάνεται ευκαιρία να ζητήσουν οι φιλοξενούμενοι την ισοφάριση, αφού η ενέργεια που εξαπέλυσε στο πολύ καλό σουτ που έκανε ο Πετράς βρέθηκε πολύ κοντά να ζητήσει το 1-1 για την ομάδα του. Σε μια κατοχή τώρα που βγαίνει τώρα μπροστά, ευκαιρία τώρα για τον Διγενή Λακκόμετος. Προσπάθεια να πλασάρει και την μπάλα. Τελικά λίγα εκατοστά θα καταλήξει out. Εδώ χάνεται ευκαιρία που πήγε να περάσει πάνω από τον Μηχανετζίδη. Ο παίκτης του Διγενή Λακκόμετος δεν θα μπορέσει τελικά. Γρήγορα τώρα μπροστά. Εδώ προσπαθεί να περάσει. Θα σουτάρει απευθείας, θα σκάσει την αγκαλιά του Παπαδόπουλου που ήταν καλά τοποθετημένος στο δεύτερο δοκάρι και θα μπλοκάρει. Θα κάνει μια παλιά τώρα μπροστά. Προσπάθεια από τον Ζαμασλίδη, προσπαθεί να βγει ευκαιρία τώρα για να δούμε από δεξιά. Το σούτ από κοντά, θέλει να τελειώσει τη φάση. Διπλή προσπάθεια, πεσμένος κάτω, δεν μπόρεσε να κάνει την ενέργεια ο Χατζάκος σε γκολ που πάλεψε εκεί με τους αμυντικούς. Ξανά ο αρχηγός εδώ τον Διγενή Λακκόμετο. Δοκιμάζει τον Λακκόμετο, την μπάλα πετάγεται ο Μηχανετζίδης στην κλειστή γωνιά και διώχνει κόρνερ. Νέα κατοχή και νέο κλέσιμο για το Διγενή. Στο 68 μπήκαμε. Εδώ πατάει την μπάλα, προσπαθεί να βγάζει συνεργασίες. Για να δούμε τώρα, εδώ ευκαιρία. Ψάχνει χώρο να σουτάρει. Θα γίνει το σουτ εντυπωσιακά. Με το δεξί χέρι ο Μηχανετζίδης διώχνει το σουτ που κάνει ο Χατζάκος σε πολύ καλή ενέργειά του. Αλλά η αντίδραση ήταν άμεση από τον ομοφυλάκα του Ολυμπιακού να απομακρύνει από την αιστεία του σε κόρνερ και αποφεύγοντας ένα δεύτερο γκολ. Να δούμε τα πράγματα που σε εξελιχθούν. Εδώ τώρα βγαίνει ο Ολυμπιακός μπροστά επικίνδυνα. Για να δούμε τώρα. Προσπαθεί να αλλάξει το σούτ από κόντρες. Εδώ ζητάνε χέρι για να δούμε διαμαρτυρίες εδώ για πέναλτι από τον Ολυμπιακό σε αυτή τη φάση. Αφήνει ο διαιτής ο Τσακαλίδης στη συνέχεια. Ο Έλγερς. Η μπάλα φτάνει μπροστά. Χατζάκος περνάει τώρα, για να δούμε. Πατάει την μπάλα μόνος του. Βγαίνει τώρα αποτελεσματικά. Προσπαθεί να τελειώσει τη βάση. Θα γυρίσει. Ευκαιρία για τον αρχηγό. Στρώνει την μπάλα. Για να δούμε τώρα το σουτ. Και η μπάλα out. Αν είναι δυνατόν. Εδώ χάνεται μια απίστευτη φάση. Ωραίο συνδυασμό που έγινε τριών παιχτών. Αλλά η τελική ενέργεια δεν θα μπορέσει από την εξωτερική μεριά και κάρτα. Για να δούμε τώρα αυτή την ενέργεια που προσπαθεί να βγάλει μια σέντρα τώρα μπροστά. Θα περάσει ωραία η μπάλα από την άλλη μεριά. Φτάνει στον Σούλη τον Έλγερς που στρώνει την μπάλα. Για να δούμε τώρα. Θέλει να βρει χώρο. Ψάχνει ο Χατζάκος. Θα γίνει το σούτ εδώ. Τελικά όμως θα αστοχήσει.
Χαμένη ευκαιρία, μια από τις πολύ σημαντικές που δημιουργείται και κόρνερ τελικά, γιατί βρήκε αμυντικό. Μπαλιά τώρα γρήγορα που βγαίνει τώρα ευκαιρία τώρα για τον Κατζάκο. Μόνος του, θέλει να τελειώσει τη φάση. Θα κάνει το σούτ, αλλά σε καλή θέση ο Μηχανετζίδης υπολόγισε την πορεία και απλώς τα χέρια του να μπλοκάρει και να δώσει συνέχεια. Για να δούμε τώρα αυτό το πλάγιο τώρα που θα πάρει τη θέση ο Σάγκος για τον Ολυμπιακό να το εκτελέσει. Η κίνηση τώρα για να δούμε εδώ προσπαθεί να σουτάρει. Εδώ χάνεται απίστευτη ευκαιρία από τον Ρέπα που έκανε το σουτ, αλλά ο Παπαδόπουλος πετάχτηκε την κατάλληλη στιγμή και μπλόκαρε την μπάλα. Και κερδίζει τη μονογεία ο Σάγκος ανάμεσα τον αρχηγό, αφήνει το πλεονέκτημα. Αλλαγή τώρα δεξιά. Καράι Άλεξ μπροστά. Δημούδης. Θα κάνει σέντρα, η κεφαλιά στο πρώτο δοκάρι διώχνει αμυντικός εκεί του Διγενή Λακώματος. Νέα προσπάθεια, Παπαδόπουλος μπλοκάρει την μπάλα και αυτή τη στιγμή σφυρίζει για τελευταία φορά ο Τσακαλίδης. Έτσι ολοκληρώνεται με 8 λεπτά καθυστερήσει το παιχνίδι, φίλες και φίλοι. Τελικό αποτέλεσμα 1-0. Η ομάδα του Διγενή Λακώματος, χάρη στον γκολ που ήρθε από το 40, από τα 11 μέτρα, το Κίτμαν Ντόκου, θα προκριθεί στην επόμενη φάση του κυπέλου και θα κάνει όνειρα προφανώς στη συνέχεια του δεσμού για μια θέση προς τον τελικό, αν και είναι ακόμα πολύ νωρίς. Σίγουρα κατάφερε να μπει με το δεξί στους επίσημους αγώνες του 2026 κοντά σε ένα δύσκολο αντίπαλο όπως είναι ο Ολυμπιακός πρωταγωνιστής στην Α κατηγορία. Και έτσι κρίθηκε το παιχνίδι με αυτό το γκολ που ήρθε από τον Ντόκου Κίτμαν με τους γηπεδούχους να παίρνουν την πρόκριση και φυσικά να μπαίνουν με το δεξί με τον Ολυμπιακό πλέον να κάνει στροφή στο ποτάμα της Α κατηγορίας εκεί που έχει στόχο την άνοδό του. Κυρίες και κύριοι, με αυτές τις εικόνες εδώ από το γήπεδο Αβραάμ Παπαδόπουλος με τους παίκτες εκεί του Διγενή, σίγουρα να συγχαίρουν την υπερπροσπάθεια που κάναν παρά το ότι υπήρχε μεγάλη ευστοχία, ιδιαίτερα στο δεύτερο ημίχρονο. Πάμε σε μια διακοπή και επιστρέφουμε. Επιστρέψαμε με εικόνα εδώ στο γήπεδο Αβραάμ Παπαδόπουλος, που παρακολουθήσαμε ένα πολύ δύσκολο αλλά σημαντικό και κρίσιμο παιχνίδι του κυπέλου. Το πρώτο για το 2026. Ο Διγενής Λακώματος με ένα γκολ που ήρθε από το 40 από τα 11 μέτρα του Κίτμαν σίγουρα κατάφερε να πάρει μια πολύ σημαντική πρόκληση. Ένα δύσκολο παιχνίδι που δεν απέφυγαν και τα λάθη. Μας μιλάει για την πρόκληση το πρώτο παιχνίδι της ομάδας του και μας μιλάει και για τη συνέχεια όσον αφορά και του δεσμού και στο πρωτάθλημα που η ομάδα του βρίσκεται χαμηλά. Καλησπέρα, συγχαρητήρια. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους. Εύχομαι υγεία και ευτυχία. Ένα δύσκολο μάτι σήμερα. Δεν μας βοήθησε και το γήπεδο. Προσπαθήσαμε όμως, βάλαμε ένταση στο παιχνίδι μας. Προσπάθησαν όλα τα παιδιά. Το 1-0 μας αρκεί για να πάμε στην επόμενη φάση και στην επόμενη φάση θα είμαστε πιο συγκεντρωμένοι, πιο δυνατοί και πιο πρόθυμοι για να πάμε στην επόμενη φάση. Τώρα το γεγονός ότι η ομάδα σου η χρονιά που έφυγε δεν ήταν θετική όσον αφορά το πρωτάθλημα. Προσπαθείτε να αποφύγετε περιπέτειες. Πιστεύεις ότι υπάρχει υλικό, υπάρχει ικανότητα στην ομάδα ή οι ατυχίες έφεραν την ομάδα βρίσκεται έτσι χαμηλά? Όχι, υπάρχει υλικό. Θέλει δουλειά. Θέλει πολλή δουλειά. Να μην την αλήθεια, θέλει δουλειά. Υπάρχουν πολλά ατομικά λάθη από όλους μας, τα οποία πρέπει να τα βελτιώσουμε. Ο προπονητής μας βοηθάει και προσπαθούμε. Είναι 2026, τώρα πρέπει να κάνουμε μια καινούρια αρχή. Σήμερα είχατε πολλές απουσίες, αλλά ένα γκολ ήταν αρκετό να σας βάλει με το δεξί στο 2026. Ναι. Το γκολ πέτυχες που τα αφιερώνεις. Και μια ευχή σου για την νέα χρονιά που μπήκε. Το γκολ που πέτυχα το αφιερώνω στην ομάδα για να μπει καλά η χρονιά. Και θα προσπαθήσω και εγώ και τα παιδιά και όλοι μας να βοηθήσουμε όσο πιο γίνεται, γιατί η ομάδα δεν αξίζει να είναι εκεί που είναι τώρα αυτή τη στιγμή. Γιατί όλα τα παιδιά έχουν δυνατότητες, έχουν δυνάμεις και θα προσπαθήσουμε να φέρουμε την ομάδα εκεί που πρέπει να είναι, που αντιστοιχεί. Σήμερα παίξατε έξυπνα τον αντίπαλό σας, κινηθήκατε, είδαμε στο δεύτερο μήχρονο, δημιουργήσατε ευκαιρίες, δεν μπορούσατε να πετύχει ένα δεύτερο γκολ, λίγο καχωθήκατε, αλλά υπερασπιστήκατε τον γκολ που πέτυχες. Όπως είπα, είναι το γήπεδο, δεν μας βοήθησε το γήπεδο. Κάναμε τις φάσεις μας, αλλά στο τελευταίο τρίτο, επειδή η μπάλα σκάει, δεν μπορέσαμε να βρούμε δεύτερο γκολ και τρίτο, αλλά τουλάχιστον υπήρχε σύνδεση μεταξύ μας και κερδίσαμε. Καταφέραμε να κερδίσουμε το μάτς. Να σε συγχαρώ, Κίτμαν, για την ειλικρίνειά σου και να ευχηθώ καλή συνέχεια στην ομάδα σου με πολλές νίκες πλέον μετά από αυτό το ποδαρικό που κάνατε για το 2026. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Πάμε στον αρχηγό του Σαμασλίδη να μας πει ο Παναγιώτης, γιατί σήμερα έχει να αντιμετωπίσει μια φιλόδοξη ομάδα όπως ο Ολυμπιακός. Στο κύπελλο ο Παναγιώτη λένε πολλές φορές δεν μετράει σε Α κατηγορία ή Α1, γιατί και ο Ολυμπιακός έκανε έκπληξη την προηγούμενη. Αλλά είδα ότι μπήκατε με καθαρή σκέψη. Παρά την αστοχία σας, καταφέρατε έστω και με το πέναντι αυτό να πάρετε την πρόξη. Καλησπέρα. Καλή χρονιά για από μένα. Ναι, η Όλυνθος ήταν πολύ αξιόλογη. Αν και Α κατηγορία είναι τρίτη. Εμείς τώρα θα προσπαθήσουμε να ενισχυθούμε και τον Ιανουάριο.
Εντάξει. Το μάτς ήταν σκληρό γιατί λόγω του γηπέδου που ανέφερε και ο συμπαίχτης μου. Το πήραμε. Σας επηρέασε λίγο η διακοπή? Ναι, καθίσαμε πολλές μέρες. Εντάξει, μόνος μας ο καθένας έκανε ατομικά γυμνάστηκε. Εντάξει. Τώρα, για τη συνέχεια, αφήνοντας την πρόκληση και μπαίνοντας τώρα στη νέα χρονιά. Μπήκατε με καλό ποδαρικό. Η ομάδα τώρα θέλει να ανακάψει βαθμολογικά στην Α1. Τι θα προσπαθήσετε να κάνετε την αντεπίθεση ώστε να μην μπλέξετε? Θα προσπαθήσουμε, ναι. Έχουμε πάρει για ψυχολογία με τα αποτελέσματα που φέραμε στο πρωτάθλημα το προηγούμενο με το Χ. Μια πολύ δυνατή ομάδα, τον Άγιο Νικόλαο. Τώρα βλέπουμε το επόμενο παιχνίδι. Ελπίζω να πάει θετικά και το επόμενο. Και σιγά σιγά να παίρνουμε παιχνίδι με παιχνίδι ψυχολογία και να ανεβαίνουμε. Το κύπελο είναι μες στο μυαλό σας, Παναγιώτη? Πιστεύεις θα το δείτε στη διάρκεια, γιατί είναι νωρίς ακόμα? Μπήκατε στις 8, αλλά προτρέχει και το πρωτάθλημα, έτσι? Εννοείται, είναι στο μυαλό μας. Άλλωστε, έχουμε δει ότι το έχει πάρει και η Σάρτη τα προηγούμενα χρόνια, που ήταν χαμηλά στη βαθμολογία στο πρωτάθλημα και πήρε το κύπελο. Εννοείται, το κοιτάμε. Σήμερα τι κρατάς, τι κρατάς από την ομάδα σου? Κρατάω. Δεν ξέρω, λίγα πράγματα. Την προσπάθεια, την ενέργεια που βγάλατε? Την προσπάθεια, αυτό λίγο που κρατήσαμε το μάτς. Εντάξει. Θα ευχήσω για το 26 για όλο τον κόσμο, για όλους τους αθλητές. Υγεία, να μην τραυματίζεται κανείς και πολύ τύχη. Καλή συνέχεια σου εύχομαι. Ευχαριστώ. Αποδεσμεύουμε και τον αρχηγό και πάμε τώρα στον Ορτουλίδη να μας πει, που τα χαμόγελα βέβαια είναι λογικό να υπάρχουν στο Λάκωμα. Εύκολα ή δύσκολα περάσατε έναν ακόμα αντίπαλο, έτσι, έναν φιλόδοξο αντίπαλο όπως ο Ολυμπιακός, γιατί το κύπελο έχει και πολλές εκπλήξεις. Αλλά δεν έπεσε όμως στις παγίδες του ο Διγενής, ήταν προσεκτικός και με το πέναλτι αυτό τα 11 μέτρα πήρε την πρόκληση. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλους. Μπήκαμε, είχαμε το πλάνο μας, το πετύχαμε το πλάνο μας, αν και 1-0 νομίζω μας αδίκησε το σκορ, θα μπορούσαμε να βάλουμε κι άλλα γκολ, χάσαμε πολλές ευκαιρίες. Έτσι ήρθε, πήραμε την νίκη, κρατάμε αυτό και πάμε τώρα στο επόμενο αγώνα. Τώρα, η ομάδα σου αφήνει το κύπελο για λίγο και πάει στο πρωτάθλημα, που πλέον εκεί θα προσπαθήσετε να ανακάψετε. Πιστεύεις ότι γίνανε λάθη ή ατυχίες έβρα την ομάδα να βρίσκεται σε αυτή τη δυσμενή βαθμολογική θέση? Πολλοί είναι οι παράγοντες που είμαστε σε αυτή τη θέση. Είχατε και τραυματίες αρκετούς από ό,τι έχω πληροφορηθεί. Είχαμε, ναι. Πιστεύω θα κάνουμε μια καινούρια αρχή, καλύτερη αρχή. Τώρα το Σάββατο παίζουμε με τον πρωτοπόρο τη Βαρβάρα. Πιστεύω θα μπορέσουμε να κλέψουμε βαθμούς και θα κάνουμε ό,τι καλύτερο για την ομάδα. Τώρα, τι κρατάς σήμερα εσύ από τον αγώνα πέρα από την πρόκληση? Είδαμε ότι τρέξατε, υπήρχε και άγχος, λίγο βέβαια επηρεαστήκατε και οι δυο μας από την διακοπή, αλλά αυτό που μετράει είναι η νίκη. Αυτό που μετράει είναι η νίκη, σωστά. Κρατάω τους 3 βαθμούς, την πρόκριση. Αυτό. Και μια ευχή σου για το 26. Χωρίς τραυματισμούς στον καθένα και υγεία σε όλες τις οικογένειες. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, ακούσαμε τη μία πλευρά. Τώρα θα δώσουμε από την άλλη πλευρά τον Ολυμπιακό, που προσπάθησε να κάνει τη δεύτερη έκπληξη, αλλά δεν τα κατάφερε τελικά και αποχαιρετάει με ψηλά το κεφάλι το δεσμό του κυπέλου. Τα αδέρφια Καραουέλ, Εντουέλ και Άλεξ μας μιλάνε για την εμφάνιση που έκανε η ομάδα του Ολυμπιακού, που έδειξε καλά στοιχεία. Έμεινε όμως με την καλή εικόνα και πλέον στροφή στο πρωτάθλημα της κατηγορίας. Καλησπέρα. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά σε όλους. Υγεία να έχουμε και το 2026 να καταφέρουμε αυτά που πρέπει να καταφέρουμε. Τώρα τα παιχνίδια αυτά κρίνονται πολλές φορές στη λεπτομέρεια. Είδαμε πολλά λάθη και από τις δυο ομάδες. Ένα γκολ από τα 11 μέτρα έγινε το παιχνίδι. Ναι, ένα γκολ από τα 11 μέτρα που πιστεύω ότι υπάρχει ίδια φάση και για μας που δεν το δίνει διαιτής ξεκάθαρα. Θα το δούμε στην κάμερα αυτό. Πιστεύω να υπάρχει. Εντάξει, αφού λίγο καλύτερη ομάδα το Λάκωμα. Εμείς προσπαθούμε να κάνουμε κάτι καλό στο χωριό που πέρσι μαζεύτηκαν η διοίκηση. Με τα παιδιά από το χωριού και τα τριγύρω παιδιά. Εντάξει, όλα καλά. Προσπαθήσαμε. Δεν τα καταφέραμε. Εντάξει. Είμαστε ευχαριστημένοι με την απόδοση που δώσαμε. Όσο μπορούσαμε, τα δώσαμε όλα. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Τώρα η ομάδα ρίχνει στροφή στο πρωτάθλημα της κατηγορίας. Πρωταγωνιστή εκεί. Στόχος είναι η άνοδος. Στόχος είναι η άνοδος. Έτσι όπως έχουν φτάσει τα πράγματα. Δύσκολος όμιλος, ανταγωνιστικές ομάδες. Ανταγωνιστικές ομάδες είναι. Ανεβαίνουν και 3 και 4 ομάδες. Εντάξει, ό,τι μπορέσουμε και να καταφέρουμε. Δεν είμαστε, βάζουμε στόχο την άνοδο, γιατί χωρίς στόχους δεν μπορείς να πας. Αλλά ό,τι βγει. Προχωράμε. Αρχηγέ, μια ερώτηση που έρχεται από τους τηλεθεατές. Ο Ολυμπιακός τα τελευταία χρόνια ήταν μια ομάδα που ακούστηκε πολύ δυνατά και ιδιαίτερα και στη Θεσσαλονίκη. Άλλαξαν πολλά από τότε? Άλλαξαν πολλά. Τότε που είχαμε πάει στον τελικό με λόγω κορονοϊού, δεν παίξαμε, το πήραμε στα χαρτιά. Δεν ήταν ωραίο ό,τι πρέπει. Εντάξει, άλλαξε η διοίκηση. Ο κόσμος στηρίζει το χωριό. Στηρίζει ο κόσμος το χωριό. Είστε ένα χωριό έτσι φιλόδοξο, με όραμα και ιδέες? Είμαστε, αλλά εντάξει, πιο χαλαρά από τότε όπως είμαστε. Τότε ήταν λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Η διοίκηση ήταν λίγο πιο όχι σοβαρή.
είχε περισσότερα χρήματα, πώς να σου το πω. Τώρα- Φέτος είμαστε με ένα budget 0 ευρώ σε παίχτες, ό,τι έξοδα υπάρχει Καταλαβαίνω. σε λεωφορεία, σε αυτά, προσπαθούμε να μην λείψει τίποτα στα παιδιά. Μια γνώμη σου θέλω, στο επίπεδο τώρα αυτή τη στιγμή που βρίσκεται της Καλλικιδικής, δεν ξέρω, βρίσκεται σε πτώση ή σε άνοδο ή υπάρχουν προβλήματα γενικότερα. Δυστυχώς είναι σε πτώση το Σε πτώση, επίπεδο. έτσι. Γιατί κάποτε το είχαν αποκαλέσει και το πρωτάθλημα της Κίνας. Αξίζει, Υπήρχαν παράγοντες έτσι που χώναν λεφτά, έτσι. ναι, αξίζει μόνο, πιστεύω, η Α1 αυτή τη στιγμή. 3-4 ομάδες. Εντάξει, όλες οι άλλες Υπάρχει ομάδες. οικονομική δυσκολία. Είναι δυσκολία, έχει, ομάδες, έτσι. αλλά και πάλι είναι ήρωες αυτοί που είναι με τις ομάδες. Γιατί είναι δύσκολη η εποχή, δύσκολη η καιρή. Έχουν οικογένειες, έχουν. Ό,τι είναι όμως. Προσπαθείτε και στο χωριό πάντως να κρατήσετε το καταφέρουμε, σύλλογο, έτσι. ναι, ό,τι μπορούμε να κάνουμε. Και άμα έρθει και άνοδος, καλώς. Αυτά. Μια ευχή σου για τη νέα χρονιά που μπήκε. Υγεία σε όλους, χωρίς τραυματισμούς και τίποτα άλλο. Αυτά. Σε ευχαριστούμε για την ειλικρίνειά σου. Πόσα χρόνια είσαι στην ομάδα? Δεύτερη χρονιά είχα φύγει κάποιες χρονιές, 3 χρονιές. Ήμουν 5 χρόνια πιο μπροστά, αλλά δεύτερη χρονιά τώρα. Πρώτη χρονιά. Πρώτη χρονιά, Παίζει έτσι. νόημα, ναι, συγγνώμη. Για να πάμε και στον Άλεξ τον. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Χρόνια πολλά. Καλή χρονιά με υγεία. Τώρα, το γεγονός ότι δεν τα καταφέρατε, με ψηλά το κεφάλι αποκλειστήκατε, αλλά νομίζω ότι η ομάδα έδειξε ότι είναι ικανή. Εντάξει. Ναι, προσπαθήσαμε, κάναμε το καλύτερο δυνατό που γινόταν. Εντάξει, η διοίκηση δεν μας έπαιξε και θεωρώ σωστά. Δεν υπήρχε ας πούμε, ισότητα στους διαιτητές. Νομίζω έγινε λίγο προς την πλευρά του λακκώματος. Αλλά εντάξει, λάθη Σε γίνονται. στεναχώρησε το γεγονός έτσι πως ήρθε ο αποκλεισμός. Εντάξει. Δυστυχώς ναι, γιατί το ίδιο πέναλτι που δόθηκε στην αντίπαλη ομάδα δεν δόθηκε σε εμάς. και σε εσάς. Ναι, αυτό. Το γεγονός ότι η ομάδα σου είχε ευκαιρίες αλλά δεν τις αξιοποίησε, σας επηρέασε η διακοπή ή απλά ξέρεις αυτά τα παιχνίδια είναι της λεπτομέρειας. Είναι τη λεπτομέρεια. Θεωρώ ότι όλα κρίνονται στι λεπτομέρειε. Και οι ομάδα δύο μπορεί ομάδες και καλύτερα προσπαθήσαν. να παίξει. Θα μπορούσε και καλύτερα να παίξει. Κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Μετά τη διακοπή υπήρχαν και κάποια προβλήματα. Έλειπε ο κόσμος από εδώ, από εκεί πήγαν διακοπές. Καλώς, κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Τώρα το γεγονός ότι σταματάει εδώ το όνειρο του κυπέλου και στροφή στο πρωτάθλημα, πιστεύεις θα είναι πιο ξεκάθαρο για εσάς να συνεχίσετε την πορεία εκεί? Πιστεύω ότι θα κάνουμε μια καλή πορεία στο πρωτάθλημα. Υπάρχουν και ομάδες οι οποίες είναι ανταγωνιστικές. Αλλά εμείς θα κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Ό,τι καλύτερο περνάει από το χέρι μας. Να σε συγχαρώ για την ειλικρίνειά σου. Μια ευχή σου για το 26. Εύχομαι υγεία, να περάσουν όλοι καλά το 2026, με αγάπη, να μην ξεχνάνε τον κόσμο που τους στηρίζει και που τους αγαπάει και να είναι όλοι καλά. Το χωριό εκεί, ο Ολυνθιακός, εκεί ο κόσμος επικροτεί αυτή την προσπάθειά σας. Είναι κοντά Ναι. και στα δύσκολα. Προσπαθεί πάρα πολύ και η διοίκηση και το χωριό να στηρίξει την ομάδα και επειδή θέλοντας και εμείς πηγαίνουμε και σε άλλα γήπεδα δεν υπάρχει η ίδια στήριξη. Άλεξ, πες μου λίγο κάτι. Πόσα χρόνια είσαι στην ομάδα? Δεύτερη χρονιά. Σίγουρα είσαι από εκεί, από την Όλυθο. Ναι. Επειδή θα θυμάσαι βέβαια, ίσως είσαι ένα μικρότερος, ίσως και έπεσε σε άλλη ομάδα. Η ομάδα σου είχε γράψει μια ιστορία, είχε αποσχολήσει γενικά και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, γιατί είχε το θράσος να πρωταγωνιστεί στις καλές εποχές. Η οικονομική δυσκολία στη Χαλκιδική είναι αυτό που γενικότερα φαίνει έτσι πολλά χωριά, έτσι, να βρίσκονται σε αυτή. Δυστυχώς ναι, αλλά υπάρχει και ότι δεν υπάρχει πείνα για ποδόσφαιρο πλέον από τα παιδιά. Δηλαδή προτιμάνε να κάνουν κάτι άλλο, όλοι προτιμάνε να παίξουν με μεγάλες αμοιβές. Εντάξει, δεν θεωρώ. Δεν υπάρχει κίνητρο, έτσι. Δεν υπάρχει κίνητρο και δεν υπάρχει αγάπη για το άθλημα. Και δεν υπάρχουν φορείς να το επικροτήσουν, φαντάζομαι. Σωστά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και σου Ευχαριστώ εύχομαι πολύ. καλή χρονιά και σε σένα. Επίσης, ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους παίκτες του Ολυνθιακού. Πες λίγο το προπονητής. Λοιπόν, το κανάλι μου λέγεται ερασιτεχνικά.gr και να σου πω που θα μπεις να αποδείξεις. Συνεχίζουμε κυρίες και κύριοι από το γήπεδο Αβραάμ Παπαδόπουλος, όπου έχω τη χαρά και την τιμή να συναντώ παλιούς φίλους. Διότι όπως είπαμε, το ποδόσφαιρο της Χαλκιδικής μπορεί να μην είναι στα καλά του όπως ήταν στο παρελθόν, αλλά σίγουρα όμως κάθε ομάδα προσπαθεί μέσα από την ιστορία της να διαπράξει τα όνειρά της. Ο πρόεδρος του Ολυνθιακού θα μας πει, ο οποίος ανάλαβε τις τίκες τα τελευταία χρόνια και το όραμα που έχει αυτήν την ομάδα, παρά τον αποκλεισμό που η ομάδα δεν μπήκε με το δεξί, και πώς βλέπει τη συνέχεια στην προσπάθεια που κάνει ο Ολυνθιακός να γίνει δυνατός. Καλησπέρα, χρόνια πολλά. Καλησπέρα, χρόνια πολλά. Καλή χρονιά με υγεία. Κάναμε μια προσπάθεια αξιόλογη, αποκλειστήκαμε από το κύπελο, θα συνεχίσουμε στο πρωτάθλημα, ακάθεκτοι και όπου μας βγάλει. Πιστεύω ότι θα κάνουμε μια αξιόλογη πορεία. Το γεγονός ότι τα προηγούμενα χρόνια σίγουρα τα διαφορετικά που είχα ζήσει και εγώ που ήρθα και έκανα την τιμή στο χωριό σας, αλλά σίγουρα όμως υπάρχουν ρομαντικοί άνθρωποι, ο κόσμος επικροτεί παρά τις δυσκολίες της καθημερινότητάς του, ξανά ο Ολυνθιακός να γίνει δυνατός. Προσπαθούμε για το καλύτερο. Σήμερα κρίθηκε με ένα πέναλτι. Είχατε κι εσείς βέβαια τις φάσεις. Διαμαρτύρεστε προφανώς και για ένα πέναλτι που δεν σας δόθηκε. Και γενικότερα η ομάδα με ψηλά το κεφάλι ρίχνει τώρα στροφή στο πρωτάθλημα. Πιστεύεις ότι τι κρατάτε από αυτό το δεσμό του κυπέλου και πώς βλέπετε τη συνέχεια? Το μόνο που θέλω να πω Ναι. είναι για την χρονιά που θα διανοίξουμε το 26, που θα είναι μια καλή χρονιά πιστεύω, Ναι, πρόεδρε. να είναι καλή χρονιά για όλους
και να αναθεωρήσουν λίγο, να βάλουν λίγο κάποια πράγματα, το ποδόσφαιρο στη Χαλκιδική λίγο να ανέβει σε όλα τα επίπεδα. Μάλιστα. Τώρα, η ομάδα πρωταγωνιστή στην κατηγορία. Η συνέχεια. Η συνέχεια θα φανεί. Υπάρχει όρεξη, υπάρχει διάθεση από τον κόσμο, από τους συνεργάτες Υπάρχει. Υπάρχουν και οι διάθεση από τον κόσμο, μας υποστηρίζουν και αυτό είμαστε εμείς μπροστά για να. Το χωριό έχει ακαδημίες, έχει. Υπάρχουν. Ναι. Τι θες να πεις στους γοριανούς σου που φαντάζομαι ότι θα προσπαθήσετε να ξανακάνετε έτσι ωραία πράγματα όπως τον παρελθόν. Είπα και πριν, προσπαθούμε για το καλύτερο. Και για το χωριό μας και για την ομάδα μας να υπάρχουν τα παιδιά να παίζουν. Είτε σας πεις μόνο σας κάνουν πιο δυνατούς. Σίγουρα. Εντάξει. Για τη διατησία του κ. Τσακαλή θα θέλετε να σχολιάσετε. Είπα πριν. Ναι. Το σχολείο σε γενικές γραμμές να ανέβει λίγο. Απλά η διατησία πιστεύετε να προσέχει λίγο περισσότερο τον υδράτο των ομάδων, έτσι. Ναι, τώρα η ουσία κρίθηκε στα απέναντι. Ένα τους έδωσαν, εμάς δεν μας έδωσαν. Αδικούμαστε δηλαδή, νιώθουμε μια αδικία γι' αυτό. Τώρα η κρίση του καθενός. Τι να πω. Εύχομαι αυτά κάπου να σταματήσουν. Ήταν ξεκάθαρα αυτά, τα είδε όλος ο κόσμος. Μάλιστα. Ωραία, κρατάμε αυτό που λέει ο πρόεδρος και σίγουρα σημαντικό. Ας ευχηθούμε όμως και η διαιτησία σίγουρα να προστατεύει το ποδόσφαιρο της Χαλκιδικής και να είναι πιο αντιμενική. Ο κύριος Σωτήρης είναι μέλος της οικογένειας και πρόεδρος της κοινότητας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Χρόνια πολλά. Καλή χρονιά. Παρά χαμογελάτε και καλά κάνετε. Καλή χρονιά, υγεία να έχουμε. Δεν χρειάζεται. Να είμαστε ευτυχισμένοι όλοι. Αλλά όντως όταν γίνονται τέτοιες προσπάθειες, γιατί εμάς η Όλυνθος δεν υπήρχε ομάδα και έγινε μια προσπάθεια μεγάλη να ξαναεπανέλθει. Παρακάλεσα τους φίλους μου να σταθούν να κάνουν μια ομάδα και ναι, την κάνανε, τα καταφέρανε τα παιδιά, στήσανε με ακαδημίες που πέρσι η ακαδημία μας έφτασε στον τελικό και παρόλο αυτά προσπαθούμε να παίξουμε ποδόσφαιρο με τα δικά μας τα παιδιά, να τα βοηθήσουμε, αλλά δεν σέβονται οι διαιτητές τον ιδρώτα των παιδιών. Και αυτό με στεναχωρεί ιδιαιτέρως. Γιατί όταν του Λακώματος ήταν παιδιά και τα δικά μας είναι παιδιά. Δεν μπορεί την ίδια φάση να τη δίνεις πέναλτι και καλώς την είδες και τη δίνεις και την άλλη φάση να μην τη δίνεις. Δεν είναι δίκαιο. Έχετε καλούς διαιτητές στη Χαλκιδική, πιστεύετε ότι πρέπει να είναι λίγο πιο προσεκτικοί? Θεωρώ ότι κάποιοι διαιτητές είναι καλοί. Ναι, έχουμε κάποιους καλούς διαιτητές. Έχουμε και κάποιους που δεν είναι καλοί διαιτητές, όπως το σημερινό. Ναι, δεν θέλουμε να πούμε κάτι παραπάνω. Θεωρώ ότι όταν πάει μπάλα προς την εστία και αλλάζει πορεία από το χέρι, δεν είναι ανθρώπινο λάθος. Έτσι θεωρώ, μπορεί να κάνω. Δεν είμαι κάποιος ειδικός, αλλά αυτά λένε τα μάτια μας. Με τα λεγόμενά σας, από ό,τι αντιλαμβάνομαι, εισπράκτω μια πικρία βέβαια πέρα από τον αποκλεισμό. Αλλά γενικότερα, τι θα θέλετε να πείτε τους ανθρώπους που διοικούν το ποδόσφαιρο της Χαλκιδικής να προσέχουν, γιατί βλέπω ότι πολλές ομάδες απογοητεύονται και αποσύρονται μετά. Να προσπαθήσουν να κρατήσουμε τις ομάδες μας. Γιατί οι ομάδες μας φέρνουν τα χωριά τα δικά μας, που είναι μικρά χωριά, έχουν ανάγκη από αυτό που γίνεται κάθε Κυριακή, κάθε Σάββατο, που θα κατεβούν στο γήπεδο. Να εισπράξετε δηλαδή αυτό που αξίζεται. Αυτό δεν θέλουμε τίποτα. Γιατί αν δυσαρεστηθούμε μία, δυσαρεστηθούμε δύο, δυσαρεστηθούμε τρεις και τα παιδιά δεν είναι που πληρώνονται να κάτσουν να πληρώνονται και να παίζουν. Θα πούν τι κάνουμε εμείς εδώ. Εμείς κάνουμε μια προσπάθεια και κατεβάζουμε 24 άτομα στην προπόνηση. Ένα χωριό στην Χαλκιδική. Έτσι ακριβώς. Εγώ βλέπω τα παλιά τα χρόνια υπήρχαν πόσες ομάδες και τώρα δεν έχουν ομάδες, δεν υπάρχουν ομάδες. Αυτό εδώ δεν το σέβονται, δεν το βλέπουν. Να κάνουν κάτι. Να πει τους ανθρώπους της Χαλκιδικής που να προσπαθήσουν με τους καλύτερους διαιτητές, γιατί θεωρώ ότι ξεκινάει από τους διαιτητές για να ξαναγίνει το ποδόσφαιρο της Χαλκιδικής και να φτάσει εκεί που ήταν παλιά. Σας ευχαριστώ, εύχομαι καλή χρονιά σε όλους και υγεία πάνω απ' όλα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κρατάμε κυρίες και κύριοι αυτό που επισήμανε προηγουμένως ο πρόεδρος της κοινότητας της Όλυνθου και γενικότερα ένας άνθρωπος του ποδοσφαίρου. Είναι πολύ σημαντικό να προσπαθούμε να φτιάξουμε ωραία πράγματα για το μέλλον για να ξαναγίνει το ποδόσφαιρο της Χαλκιδικής, που κρατάω την τελευταία έκφραση, ξανά ανταγωνιστικό και εξακουστό όπως είχε τον παρελθόν της σε όλη την Ελλάδα. Μετά τις δηλώσεις που ακούσατε τις δύο πλευρές, κάπως έτσι ολοκληρώνεται το παιχνίδι του κυπέλλου στη φάση των 16. Ο Διγενής Λακώματος είναι στους 8 κάνοντας ιδανικό ποδαρικό για το 2026. Χάρη στον γκολ του Ντόκου Κίτμαν από τα 11 μέτρα στο 40, κρίθηκε η μεγάλη πρόκληση με τους γηπεδούχους τελικά να περνάνε στους 8 του κυπέλλου της Χαλκιδικής, κάνοντας όραμα σίγουρα προφανώς για μια θέση προς τον τελικό στη συνέχεια.
για τον Ολυμπιακό, παρά τα παράπονα που εξέφρασε στη διατησία του κ. Τσακαλίδη. Ακούσατε βέβαια τους ανθρώπους. Σίγουρα κρατάμε τα στοιχεία και αφήνουμε τη δικιά σας κρίση του σημερινού αγώνα. Είδαμε με ένα παιχνίδι βέβαια αρκετά ανταγωνιστικό, με πολλά λάθη και από τις δύο ομάδες. Παρόλο που οι γηπεδούκοι στο δεύτερο ημίχρονο ανέβασαν στροφές και είχαν πολλές ευκαιρίες για να καθαρίσουν τον αγώνα, δεν έγινε κάτι τέτοιο. Έτσι κάπως κρίθηκε το σημερινό παιχνίδι που είχα την ευκαιρία να παρακολουθήσετε από το μεγάλο κανάλι της Μακεδονίας. Να θυμίσω το γραφείο του Λιτών Μαυρίδης Κρίνσατος που βρίσκεται στη Νέα Καλλικράτεια Χαλκιδικής. Σας πρόσφερε τον αγώνα από τον δημοσιογράφο Σωτήρη Καρασάη που ήταν στην περιέφερη του αγώνα και τον Κώστα Παπαδόπουλο που ήταν πίσω από τις κάμερες. Να σας ευχηθώ χρόνια πολλά, καλή χρονιά και καλή συνέχεια στις δύο ομάδες στο πρωτάθλημα και στο κύπελο όσον αφορά τη συνέχεια της νέας χρονιάς. Να είστε όλοι καλά, γεια σας.